Τέρνα πάντως έχει δίκιο ο Γιώργος, γιατί σε όποιο συγκρότημα και να τρέξεις πάντα υπάρχει ένας ο οποίος ξεχωρίζει. Ναι. Είδαμε πριν από λίγο του Στιγιού, βέβαια είναι άλλη υφή του συγκροτήματος, αλλά δεν ξεχωρίζει κανείς, έτσι. Αν δεις τα πιο πετυχημένα συγκροτήματα στον κόσμο. Δεν διαφωνώ. Είναι ο τραγουδιστής πάντα ο οποίος τραβάει το μεγάλο βάρος. Πάντως για να πατήσει κάπου ο τραγουδιστής πρέπει να έχει δυνατές βάσεις. Έχεις απόλυτο δίκιο. Οπότε... Και χαρακτήρες έχει. Δεν είπε ότι δεν έχει. Τα παιδιά ξεχωρίζουν. Μπορούν. Τους θέλω αυτούς τους χαρακτήρες να πούνε λίγο παραπάνω. Αυτό λέω. Νίκο. Καλώς ήρθατε στο X Factor. Καλώς σας βρήκαμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που διαλέξατε το White Stripes, να πείτε. Σας πήγαινε πάρα πολύ. Εν μέρει κάπως συμφωνώ με την Κατερίνα. Σας θέλω πιο group. Όταν σας στείνουνε, να αρνείστε. Πέστε, όχι, εμείς είμαστε εδώ group. Ένας εδώ και ένας εκεί και ένας εκεί. Εδώ. Σήμερα ήταν εκπληκτική. Ευχαριστούμε. Μεγάλη τραγουδίστρια. Αυτό που λες, Νίκο, όμως χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί πέρυσι το πέρασα και με τα group τα δικά μου. Να μπορεί να γεμίσει αυτό το stage και να έρθεις εδώ σε ένα τηλεοπτικό show. Δεν είναι εύκολο. Βλέπω τους πράγματα και βλέπω κινήσεις, βλέπω το group το έχει αυτό. Νομίζω μετά από 1-2 εβδομάδες θα το έχουμε. Η Νάντσι όμως σήμερα ήταν τρομερή. Νάντσι, welcome to X Factor. Αυτό έλεγα την προηγούμενη εβδομάδα. Έχεις τόση καλή φωνή, πολύ μεγάλη γκάμα. Είδαμε και ψηλές, είδαμε και χαμηλές. Έχεις τεράστια δύναμη on stage και το look σήμερα είναι τρομερό. Όλο το group. Είσαστε πολύ ωραίοι. Στο στυλ σας, μπράβο σας. Loved it. Κώστας, ο στυλιστής μας. Μπράβο. Γιώργο. Εντάξει, δεν θέλω να πω πολλά. Χαίρομαι όλη την εβδομάδα με αυτά τα παιδιά, γιατί με 2 μηνύματα που ανταλλάζουμε και ένα mail και ένα τηλεφώνημα, αισθάνομαι ότι έχω να κάνω με ανθρώπους μουσικούς που μπορώ να συνεννοηθώ. Χαίρομαι και αλήθεια σας θαυμάζω. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνετε. Όχι μόνο η Νάντσι, δεν θα σταθώ στην Νάντσι, γιατί ωραία είναι η φωνή και το κερασάκι που δεν είναι μόνο κερασάκι, αλλά θέλει και μαγιά. Και μαγιά έχουμε πολύ καλή. Πολύ καλούς μουσικούς. Ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστούμε και εμείς. Μπράβο, παιδιά. Ναι. Αν συμφωνείτε με τους κριτές μας και σας άρεσαν και εσάς οι Burning Sticks, δείξτε το με τη θετική σας ψήφο. Οι γραμμές είναι ανοιχτές και μπορείτε να ψηφίσετε τα παιδιά αμέσως τώρα στον αριθμό που βλέπετε στην οθόνη σας. Παιδιά, τα λέμε σε λίγο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Τα λέμε σε λίγο. Την προηγούμενη εβδομάδα έκανε τον Γιώργο Θεοφάνος να τη χειροκροτήσει. Αν τα καταφέρει και αυτή τη εβδομάδα εξίσου καλά, θα έχει κάνει σίγουρα μια πολύ καλή αρχή. Από την ομάδα του Νίκου Μουρατίδη, υποδεχτείτε την Έλενα! Εκρηκτική. Είναι τρομερή. Δεν υπάρχουν λόγια να περιγράψει κανείς τη φωνή σου και αυτό το οποίο μπορείς να δημιουργήσεις τον άλλον όταν σε ακούει. Έχει λαρύγγι, έχει ψυχή, έχει έκφραση. Ήθελα να σηκωθώ, να χειροκροτήσω, μπορώ και τώρα. Είσαι φωνάρα, κορίτσι μου. Αυτό το κλάσμα είναι μοναδικό και στο χαρακτήρα και στη χρειά της φωνής της και στις δυνατότητές της. Μια δύσκολη στιγμή στο πρώτο live ήταν όταν ο Σάκης με ρώτησε... Ξέρω ότι για κάποιο λόγο είχες αφήσει λίγο τη μουσική. Είναι αλήθεια? Δεν ήθελα να απαντήσω γιατί ήμουν πολύ ψυχολογικά φορτισμένη και είναι ευαίσθητο θέμα. Δεν προτιμώ να μην το σχολιάζω. Για την επόμενη εβδομάδα ετοιμάζω κάτι πιο δυναμικό, αγαπημένο κομμάτι. Αυτό το κομμάτι είναι αγαπητό σε όλο τον κόσμο. Η δυσκολία του είναι να καταφέρεις να το κάνεις τόσο δικό σου, που αυτό το δικό σου όμως να είναι και τόσο καλό, που να κάνει τον άλλον να το ακούσει και να πει με συγκινεί και με αυτόν τον τρόπο και πραγματικά σηκώνομαι από την καρέκλα μου. Απάνω με έχω πάντοτε στη ζώνη μου σφιγμένο ένα μικρό αφρικάνικο ατσάλινο μαχαίρι, όπως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες, που από έναν γέρον έμπορο αγόρασα στα Αλγέρι. Η
σε στολές σκισμένες, να λέει με μια βραχνή φωνή τα παρακάτω λόγια. Τούτο το μαχαίρι εδώ που θέλεις να αγοράσεις, με ιστορίες αλόκοτες ο θρύλος το έχει ζώσει. Κι όλοι το ξέρουν πως αυτοί που κάποια φορά το είχαν, καθένας κάποιον άνθρωπο δικό του έχει σκοτώσει. Ένα στιλέτο έχω μικρό στη ζώνη μου σφιγμένο, που η ιδιοτροπία με έκανε και το κάνα δικό μου. Και αφού κανένα δεν μισώ στον κόσμο να σκοτώσω, φοβάμαι μη καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου. Έλενα, ευτυχώς που τελικά αποφάσισε να συνεχίσει το τραγούδι. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με τους κριτές μας. Διεκδικήστε 10 δωροεπιταγές των 300 ευρώ από τα Sprinter Stores. Καλέστε από σταθερό στο 90 11 51 51 50 ή στείλτε με SMS XF κενό και το ονοματεπώνυμό σας στο 54 990. Επιστρέφαμε στο X Factor Live Show. Πριν το διάλειμμα ακούσαμε την Έλενα να τραγουδάει το μαχαίρι. Για να δούμε τι θα πούν και οι κριτές μας. Πάμε αμέσως στον Γιώργο Θεοφάνους. Έλενα, ξέρεις ακριβώς το τι τραγουδάς. Μαγική επιλογή του τραγουδιού, μαγική ερμηνεία και μαγική στιγμή για μας στο X Factor 3. Μπράβο, κορίτσι. Γιώργο Λεβέντη. Εγώ εδώ θα διαφωνήσω με ένα πράγμα. Έχουμε η Έλληνα που είναι εξαιρετική και όταν την έβλεπα κατάλαβα και ακριβώς αυτό που έλεγε ο Νίκος για το Χάρη. Ότι την πήρε περίπου το μισό κομμάτι να μπει στο στίχο, να μπει στην ερμηνεία, να μπει στο κομμάτι. Το λέει τόσο ωραία, όμως έκφραση, πρόσωπο, τα μάτια σου, να καταλαβαίνω αυτό που λες, να είσαι μέσα στο κομμάτι. Αυτό το κατάλαβα από το μισό και μετά. Τρομερή στο τέλος, το κλείσες απίστευτα, όμως σε πήρα και το χρόνο να μπεις σε αυτό το στίχο, που είναι πολύ μεγάλο μέρος του κομματιού. Όμως, εντάξει, θα είσαι εδώ, είσαι εξαιρετική, εγώ χαίρομαι που είσαι εδώ, σε τις καλύτερες φορές που έχουμε. Τώρα θέλουμε να δούμε αυτή την ενέργεια. Την έχεις την ενέργεια. Την εμπειρία της ζωής την έχεις. Δώστε την καταλάβουμε. Κατερίνα. Λοιπόν, εγώ θα συμφωνήσω με τον Γιώργο. Σε ήθελα, αυτό όμως δεν είναι, είναι θέμα τραγουδιού, σε ήθελα και σε προτιμώ σε κάτι πιο αισθαντικό, γιατί έτσι σαν γυναίκα μου μιλάει καλύτερα και επειδή θεωρώ ότι είναι ένα συναίσθημα που το βγάζεις. Μοναδική τραγουδίστρια, τιμή μας που είσαι εδώ. Τώρα πάμε σε λεπτομέρειες άλλες. Πάντως βλέπεις τελικά στη ζωή όλα τα πράγματα γίνονται για κάποιο λόγο. Και σένα ήρθε η ώρα να κερδίσεις το χαμένο έδαφος. Ναι, αλλά έτσι μας τα λέτε, ρε Κατερίνα. Ναι, μένει σε καλή λοιπά, αυτά. Είναι αλλά... πάρα πολύ καλή. Εγώ τη θέλω πιο αισθαντική. Την προτιμούσα την προηγούμενη φορά που ήταν πιο αισθαντική.
Είναι ύφος τραγουδιού. Δεν απορρίπτω το τραγούδι, εγώ την προτιμώ σε κάτι άλλο. Μάλιστα. Νίκο. Εντάξει, γούστα είναι αυτά. Για μένα θέμα το Ο κοινός παρανομαστής είναι ότι η Έλενα είναι Καταπληκτική. Είναι μια εξαιρετική καλλιτέχνης, μια εξαιρετική τραγουδίστρια. Εγώ είμαι πολύ περήφανος που είναι στην ομάδα μου. Πιστεύω ότι με την Έλενα θα φτάσουμε μέχρι το τέλος. Πραγματικά είναι χαρά μου να δουλεύω μαζί της. Νομίζω ότι νομίζω ότι ό,τι τραγούδι της δώσω το λέει μοναδικά. Έχω αυτό το πρόβλημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια, αλλά σήμερα, εντάξει, δεν θέλω να έρθω σε αντιπαράθεση με τους κριτές, αλλά σε βλέπω και πολύ όμορφη σήμερα. Κάτι άλλαξες, κάτι έκανες. Την προηγούμενη εβδομάδα είσαι πιο όμορφη εννοώ. Όντως, το Στάλιν πολύ ωραίο. Μυστικά είναι αυτά. Συμφωνείς? Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το όνειρό της είναι να πετύχει το τραγούδι. Μπορείτε σίγουρα να τη βοηθήσετε και να την κρατήσετε στο X Factor σε αυτόν τον αριθμό, λοιπόν. Θα δείτε αμέσως τώρα, μπορείτε να την ψηφίζετε. Για να μπορέσει η Έλενα να είναι εδώ και την επόμενη εβδομάδα. Έλα, θα τα πούμε σε λίγο. Να είσαι καλά, γεια. Συγγνώμη, Σάκη. Ναι. Δεν μπορώ να μην το πω. Ρε παιδί μου, γιατί δεν λες και στην Κατερίνα και στον Γιώργο, τώρα δεν κάνουμε, δεν κάνω το δικηγόρο του διαβόλου στον Καβαδία, αλλά έχουμε ένα τραγούδι στο οποίο στίχος χτίζει για να φτάσει σε ένα αποτέλεσμα. Και αυτό το πράγμα έκανες με την ερμηνεία σου. Στήριξε του. Αυτό το πράγμα είναι. Ναι, αλλά απάντησέ του. Σου τη λέει και κάθεσαι και το κοιτάς και λες ευχαριστώ πολύ. Από σεβασμό βασικά. Από σεβασμό τι σημαίνει, δεν έχεις αντίληψη, είσαι 30 χρόνια γυναίκα, δεν σε έκανα μωρό. Πες τη γνώμη σου, πες γιατί επέλεξες να πεις αυτό το τραγούδι. Δεν είναι και δεσπότης για να το σέβεσαι, ξέρεις. Εντάξει, απλά δεν μ' αρέσει να λες τη γνώμη σου, εγώ αυτό θέλω. Και για αυτόν οποιοδήποτε επέλεξες να πεις αυτό το τραγούδι για κάποιο λόγο. Ακριβώς. Πες γιατί το έκτισες έτσι και γιατί το ερμήνευσες έτσι. Επέλεξα αυτό το τραγούδι γιατί πρώτα απ' όλα το αγαπώ. Καβαδίας, Μητρούτσικος. Ναι. Αυτό το τραγούδι έχει μια δομή. Αρχίζει και χτίζει και δυναμώνει. Και μουσικά και στιχουργικά. Έκρηξη στο τέλος. Για να φτάσει κάτι στο τέλος. Το κάνεις επίτηδες. Αυτό έχω κάνει. Αρχίζουμε μαζεμένα και έκρηξη στο τέλος. Θα το δει ίδια. Εντάξει. Η ένσταση πάντως του Γιώργου του Λεβέντη ήταν ότι δεν είχε μπει στο τραγούδι ακόμα κι αν. Ακριβώς αυτό. Το είχε πει. Απλά αισθάνθηκα ότι θα πρέπει να στηρίξω λίγο την Έλενα. Πολύ καλά έκανες. Αφού ο κριτής της, ο μάνατζερ της δεν το κάνει. Κάποιος πρέπει να το κάνει. Δεν γίνεται. Από την επόμενη εβδομάδα λοιπόν. Ο Γιώργος Θεοπόνης θα θέλει να λες την άποψή σου πιο δυναμικά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πάμε και πάλι. Ευχαριστούμε πολύ, Ελένη. Να είσαι καλά. Καλή επιτυχία. Πάμε λοιπόν στην ομάδα του Γιώργου Λεβέντη. Και σε ένα αγόρι που ήδη έχει μεγάλο fan club, κυρίες και κύριοι, και το Αλέξης. Ο Αλέξης είχε την πάρα πολύ δύσκολη θέση να είναι πρώτος στο πρώτο live και να μην είναι και έμπειρος σε live σκηνή. Καλύτερη αρχή δεν θα μπορούσαμε να έχουμε. Εκπληκτικό το συναίσθημα. Κοίτα τον κόσμο και τη δύναμη αυτή, την ενέργεια που μου μετέδιδε. Ξέχασα όλα. Και εκείνο το 1,5 λεπτό απλά αφέθηκα. Φοβάσαι τον Αλέξη? Όχι, εγώ τον θαυμάζω τον Αλέξη πάρα πολύ. Ωραία, και εγώ το ίδιο λοιπόν. Οπότε ελπίζω να έχει την καριέρα τη δικιά σου. Μπράβο, Αλέξη! Είναι ο όμορφος της παρέας. Ένας τύπος άγριος, με λίγο τουπέ. Τουλάχιστον αυτό φαίνεται στο stage. Το X Factor σαν παιχνίδι είναι όντως ένα ανταγωνιστικό. Νομίζω ότι ο καθένας με τον εαυτό του θέλει να φτάσει όσο πιο ψηλά γίνεται. Γνωρίζει τα δυνατά του σημεία, γνωρίζει και τις αδυναμίες του όμως, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, και κοιτάει να τις βελτιώνει. Για το δεύτερο live ετοιμάζουμε ένα κομμάτι πάρα πολύ δυνατό, που το λατρεύω, πραγματικά το αγαπάω πάρα πολύ. Και πάμε να κάνουμε το καλύτερο πάλι για αυτή τη βδομάδα.